Ήδη έντονο και οι συμμετοχές θα είναι σε τετραψήφιο αριθμό, αυτό είναι σίγουρο. Φυσικά, οι ομορφιές του Δήμου Θερμαϊκού είναι σε προτεραιότητα, αυτό πρέπει να προβάλλουμε, αλλά θέλουμε να δώσουμε την ομορφιά αυτού του παραλιακού μετώπου σε συνδυασμό με μια φιλική προς το περιβάλλον και προσπάθεια ευαισθητοποίησης των κατοίκων και των επισκεπτών. Θα γίνουν παράλληλες δράσεις, όπως για παράδειγμα ο καθαρισμός της περιοχής στα Τσαΐρια της Περαίας, που είναι γεμάτη από σκουπίδια και ογκώδη. Θα γίνει μια προσπάθεια ευαισθητοποίησης στον τομέα της ανακύκλωσης. Όλη τη βδομάδα θα συγκεντρώνουμε ηλεκτρικές συσκευές, λευκές ηλεκτρικές συσκευές, σε συγκεκριμένο σημείο στο πάρκινγκ του ΔΑΚ της Περαίας. Όλη η διαδρομή θα έχει κάδους ανακύκλωσης με μηνύματα ευαισθητοποίησης προς το περιβάλλον, για θέματα περιβάλλοντος. Γενικά είναι μια προσπάθεια, όπως σας είπα, όχι μόνο προβολής των αξιών και των ιδιωδών του αθλητισμού, αλλά και της ομορφιάς και των πλεονεκτημάτων του Δήμου Θερμαϊκού.